Εντάξει. Ακούγεστε καλά. Τώρα με ακούτε? Ναι, πολύ καλά. Λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι... Και ερωτήσεις, έτσι, Ξελιά. Και ερωτήσεις ότι όπως... Εγώ θα κάνω τοποθέτηση και μέσα υπάρχουν και τα ερωτήματα. Και ερωτήσεις, βέβαια. Κύριοι συνάδελφοι, θα πρέπει να κατανοήσουμε όλοι από τη στιγμή κατά την οποία έχουμε χώρο χαρακτηρισμένο για παιδικό σταθμό στο 167 οικοδομικό τετράγωνο Καμπούρογλου και Πλαστήρα, θα έχουμε παιδικό σταθμό και το αντικείμενο της κουβέντας μας απόψε είναι ποια χαρακτηριστικά θα έχει αυτό το περιουσιακό στοιχείο του Δήμου. Κατά συνέπεια δεν είναι αντιπαλότητα Δήμου και Εκκλησίας, ούτε Εκκλησίας και Δήμου. Ένα αυτό. Δεύτερον, κανένα προεκλογικό πρόγραμμα καμιάς παράταξης δεν περιλαμβάνει την δωρεάν παραχώρηση οικοπαίδου σε οποιονδήποτε τρίτο για να φτιάξει παιδικό σταθμό πέρα από το Δήμο. Και ας ανατρέξετε όλοι να δείτε τα προγράμματα όλων. Δεν προβλέπετε από κανένα πρόγραμμά σας. Κυρίες και κύριοι, η Δημοτική Παράταξη ξανά μαζί είναι παντελώς αντίθετη με την εισήγηση της διοίκησης περί δωρεάν παραχώρησης ενός δημοτικού οικοπαίδου εκ 2.104,8 τετραγωνικών μέτρων αντικειμενικής αξίας 1.894.032 ευρώ και εμπορικής αξίας 2,5 εκατομμύριο ευρώ από τον Δήμο μας στην Ιερά Μητρόπολη για τους παρακάτω λόγους. Είναι γεγονός αδιαμφισβήτητο ότι η αποκλειστική αρμοδιότητα της ίδρυσης και της λειτουργίας των βρεφικών και παιδικών σταθμών ανήκει στην αποκλειστική αρμοδιότητα των ΟΤΑ. Είναι εκατοντάδες οι παιδικοί σταθμοί ανά την χώρα υπό την αιγίδα των ΟΤΑ. Με βάση την παραπάνω αρμοδιότητα είχε σχεδιαστεί από την προηγούμενη διοίκηση και είχε γίνει και σχετική μελέτη για την ανοικοδόμηση του τρίτου παιδικού σταθμού. Σε καμιά περίπτωση μια ολοκληρωμένη μελέτη της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου μας για το συγκεκριμένο τρίτο παιδικό σταθμό δεν την πετάμε στα σκουπίδια, διότι η προγραμματική σύμβαση μιλάει για άλλες μελέτες που θα φτιάξει η Μητρόπολη. Σήμερα, για να μην ξεχνάμε, ο τρίτος παιδικός σταθμός λειτουργεί σε μισθωμένο ακίνητο στην οδό 25ης Μαρτίου και Παπάγου. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ άλλοτε, υπάρχει επιτακτική ανάγκη να ανοικοδομήσει ο Δήμος στο δικό του οικόπεδο ιδιόκτητο παιδικό σταθμό. Και άκουσα δυστυχώς και λυπάμαι τον Δήμαρχο να λέει θα δώσουμε αυτόν στη Μητρόπολη και θα πάμε σε άλλο οικόπεδο. Εμείς θα ξεκινήσουμε αγώνα για να φτιάξουμε παιδικό σταθμό όταν ο Δήμος Νέας Φιλαδέλφειας δεν έχει οικόπεδα. Σήμερα, αντίθετα, η Εκκλησία λειτουργεί εδώ και 7 χρόνια περίπου παρανόμως και χωρίς την προβλεπόμενη άδεια λειτουργίας παιδικό σταθμό στην οδό Αλεξανδρίας. Και ειδικά η αρμόδια υπηρεσία του Δήμου μας που ελέγχει τις άδειες λειτουργίας δεν έχει ενεργήσει τα νόμιμα κατά παράβαση καθήκοντος. Κύριοι συνάδελφοι, το Δημοτικό Συμβούλιο είναι υποχρεωμένο με βάση τον νόμο και τον όρκο που δώσαμε να εξετάσει εάν είναι ή όχι συμφέροντες για το Δήμο μας οι όροι της προγραμματικής σύμβασης. Με βάση λοιπόν την παραπάνω αρμοδιότητα του άρθρου 100 έχει σχεδιαστεί από το Δήμο μας και έχει εκδοθεί το υπαριθμό 128 Ιουνίου του 18 ΦΕΚ με το οποίο έγινε τροποποίηση του σχεδίου πόλης με δυνατότητα ανέγερσης στο δημοτικό οικόπεδο που βρίσκεται στη διασταύρωση των οδών Πλαστήρα και Καμπούρογλου του τρίτου παιδικού σταθμού που αποτελείται κατά τον σχεδιασμό από 1.262,44 τετραγωνικά μέτρα, δηλαδή κάλυψη 30% του οικοπαίδου, με 2 ορόφους και ύψος 11,5 μέτρα
και με δυνατότητα φιλοξενίας 78 παιδιών. Έτσι λοιπόν έχουμε να παρατηρήσουμε επί της προγραμματικής συμβάσεως τα εξής αρνητικά. Η αντικειμενική αξία γης του εν λόγω οικοπαίδου με βάση τους επίσημους πίνακες του Υπουργείου Οικονομικών είναι 900 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο και κατά συνέπεια η αντικειμενική του αξία, δηλαδή των 2.140,08 τετραγωνικών μέτρων, ανέρχεται σε 1.894.032. Άρα δωρίζουμε ένα ακίνητο για 50 χρόνια αξίας αντικειμενικής 1.890. Παράλληλα, η εμπορική αξία του ίδιου ακινήτου είναι κατά 30 με 35% υψηλότερη, που σημαίνει φτάνει στα 2,5 εκατομμύρια. Η χρονική διάρκεια, κυρίες και κύριοι, είναι λεόντιος. Είναι 50 χρόνια κατά τους προγραμματικούς όρους, κάτι που παρατηρείται σε συμβάσεις οι οποίες μας θυμίζουν άλλες εποχές και μάλιστα διορθώθηκε κατά το σκέλος στα 25 χρόνια της ανανέωσης με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και πάλι, ενώ πριν δεν υπήρχε, για να λιάνει την κατάσταση για κάποιους που προφανώς το λένε αυτό για να ψηφίσουν. Στο εν λόγω οικόπεδο, κυρίες και κύριοι, θα χτιστούν 1.262 τετραγωνικά μέτρα με 2 ορόφους για 78 παιδιά. Αναρωτιόμαστε με βάση ποιο ΦΕΚ θα αναγερθεί από τη Μητρόπολη κτίριο παιδικού σταθμού μεγαλύτερο των 1.262 μέτρων για να φιλοξενήσει 100 παιδιά αντί 78. Πώς θα γίνει αυτό όταν η προβλεπόμενη κάλυψη είναι 30% για χτίσμα 1.262 μέτρα για 78 παιδιά, και πού θα χωρέσουν τα άλλα 22? Ποιος ο λόγος της πρόβλεψης νέων μελετών από την Μητρόπολη? Γιατί όταν έχουμε έτοιμη μελέτη θα υπάρχει βάσει της προγραμματικής σύμβασης μία τριμελής επιτροπή παρακολούθησης που θα επιβλέπει τις εργασίες ανοικοδόμησης, εκ των οποίων τα 2 μέλη ανήκουν στη Μητρόπολη, το ένα μέλος θα ανήκει στο Δήμο, άρθρο 8 παράγραφος 2, και θα λειτουργεί και θα συνεδριάζει στη Μητρόπολη. Βλέπε άρθρο 8 παράγραφος 14. Δεν προβλέπεται στην προγραμματική σύμβαση και για 50 χρόνια έτη κανένα διοικητικό συμβούλιο που θα διοικεί την όλη λειτουργία του βρεφικού παιδικού σταθμού. Πολλό δε μάλλον δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για την οικονομική διαχείριση των ετήσιων εσόδων και εξόδων του σταθμού, όταν και τα 2 μέλη είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Σημειώνουμε επίσης ότι η Τριμελής Επιτροπή Παρακολούθησης δεν έχει καμία σχέση με την λειτουργία του σταθμού και πάβει να υπάρχει και να λειτουργεί με την ανέγερση αυτού. Δηλαδή στα 5 χρόνια που προβλέπει να ανοικοδομηθεί ο σταθμός. Προβλέπεται επίσης ότι θα φιλοξενεί δωρεάν 50 παιδιά μετά από πρόταση του Δήμου. Ενώ για τα άλλα 50 δεν αναφέρεται τίποτα για το πώς θα γίνεται η φιλοξενία τους και αν θα πληρώνουν, πώς θα πληρώνουν και πώς θα γίνεται στην πράξη η πρόταση των παιδιών του Δήμου να μην πληρώνουν και τα άλλα 50 να πληρώνουν. Δεν αναφέρεται καν στην προγραμματική σύμβαση, κυρίες και κύριοι, ο προϋπολογισμός κατασκευής του έργου. Αυτό που έρχεται απόψε πάσχει ακυρότητος, διότι έχει κενά όλα τα κονδύλια που πρέπει να αναγραφούν σύμφωνα με την ειδική διάταξη. Δεν αναφέρεται ο προϋπολογισμός κατασκευής του έργου. Βλέπετε άρθρο 6 παράγραφος 1. Ο Δήμος αναφέρει ρητά ότι εισφέρει το οικόπεδο αυτό δωρεάν. Ξεκάθαρο αυτό. Επί της οδού τάδε κτλ. Βλέπετε άρθρο 4 παράγραφος 2. Ενώ η Ιερά Μητρόπολης δεν αναφέρει καν το ποσό εισφοράς της, αλλά γίνεται μία γενικόλογη αναφορά χωρίς ποσό και μόνο για τη συμμετοχή της Μητρόπολης,
πάλι χωρίς ποσό, στην εκφώνηση μελετών μόνο και χωρίς καμία άλλη αναφορά για οποιοδήποτε ποσό. Βλέπετε άρθρο 6 παράγραφος 2 σχετικά με την ανέγερση. Δεν αναφέρεται καν ο ετήσιος προϋπολογισμός και το ετήσιο κόστος λειτουργίας του παιδικού σταθμού. Δεν θα χρειαστούν 18 άτομα, κυρίες και κύριοι, για τα 100 παιδιά που λένε ότι θα στεγάσουν. Ούτε καν για την προέλευση των πόρων για την καθημερινή λειτουργία του εν λόγω σταθμού, διότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τα δύο αντισυμβαλόμενα μέρη είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και σε αυτά λογοδοτούμε. Από πού και πώς θα πληρώνεται το προσωπικό? Γιατί δεν υπάρχει καμία αναφορά στην οικονομική διαχείριση του παιδικού σταθμού που θα αναγερθεί. Προβλέπεται επίσης αόριστα η δυνατότητα επέκτασης και τροποποίησης της προγραμματικής σύμβασης. Βλέπετε άρθρο 3 παράγραφος 5. Τι σημαίνουν όλα αυτά για τα οποία υπάρχει η γενικόλογη πρόβλεψη? Προβλέπεται για την Ιερά Μητρόπολη και μάλιστα παντελώς αόριστα και γενικόλογα η έκδοση και άλλων αδειών. Άρθρο 4, 3β, κεφαλαίο βγ. Ποιες είναι οι άλλες άδειες που χωρίς να τις γνωρίζουμε καλούμαστε τώρα εν λευκό να ψηφίσουμε? Γιατί υπάρχει στο άρθρο 4, 3β παράγραφος θ περίπτωση 4 πρόβλεψη ότι ο Δήμος ως αντισυμβαλόμενος, προσέξτε το, αναλαμβάνει και αυτός την κάλυψη του λειτουργικού κόστους, όταν σε όλα τα άλλα άρθρα προβλέπεται ότι το κόστος αυτό το αναλαμβάνει η Μητρόπολη, άρθρο 4 παράγραφος 3β θ περίπτωση 4. Γιατί η παρούσα σύμβαση θα εξειδικεύεται κάθε φορά με ειδικότερες συμφωνίες, κύριοι συνάδελφοι? Βλέπετε άρθρο 12 παράγραφος 1 περί αυτού, στις οποίες είναι δυνατή, λέει η σύμβαση αυτή, η συμμετοχή κι άλλων φορέων του δημοσίου. Τι σχέση έχουν ή τι μπορούν να έχουν οι όποιοι άγνωστοι τρίτοι μεταξύ των δύο συμβαλωμένων μερών, κύριοι συνάδελφοι? Βάζουμε κι άλλους εταίρους σε αυτή τη σύμβαση. Ποιοι είναι αυτοί και γιατί να συμμετέχουν σε ξένο αχυρώνα? Προβλέπεται στο άρθρο 4β κεφαλαίο θ ότι δεν θα υπάρχει αποκομιδή ή προσφόρηση ωφέλους. Και θέτουμε το ερώτημα, ποιος θα διαχειρίζεται τα οικονομικά έσοδα του παιδικού σταθμού αφού δεν προβλέπεται καμία διοίκηση για τη λειτουργία τους? Δεν προσδιορίζονται οι πόροι λειτουργίας και ο Δήμος ως αντισυμβαλόμενος μέρος θα ελέγχει την υλοποίηση αυτής της προγραμματικής δέσμευσης που υπάρχει στη σύμβαση? Πώς? Δεν υπάρχει επίσης καμία πρόβλεψη για το προσωπικό του Δήμου μας που εργάζεται στον τρίτο παιδικό σταθμό, ο οποίος προφανώς θα κλείσει, διότι είναι 100 μέτρα παραπάνω της Παπάγου και 25 Μαρτίου. Το προσωπικό του τρίτου παιδικού σταθμού είναι μόνιμο, γιατί στο προτινόμενο σχέδιο δεν υπάρχει πρόβλεψη όταν και τα δύο πρόσωπα είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Τέλος, σημειώνουμε επίσης ότι στο τοπικό συμβούλιο της Φιλαδέλφειας ήρθε ισοπαλία η ψηφοφορία που έγινε αν πρέπει να δοθεί στη Μητρόπολη ή να μην δοθεί. Αυτός προβληματίσει πολλούς που διχάζει την κοινωνία, κύριοι συνάδελφοι. Παρότι ο Πάτερ είπε πρόθεση της Εκκλησίας δεν είναι ο διχασμός. Η διάσπαση των αντιπροσωπευτικών φορέων του Δήμου και της κοινωνίας όπως σήμερα έχουν εκφραστεί, κυρίες και κύριοι, δεν προάγει το πνεύμα καλής συνεργασίας μεταξύ Δήμου και Μητροπόλεως που πρέπει να υπάρχει. Ερωτηματικά τέλος υπάρχουν στην προγραμματική σύμβαση σχετικά περί μη εφαρμογής, λέει κάπου, του άρθρου 810 του αστικού κώδικα. Το βγάλανε και αυτό στην άκρη. Πέραν αυτών, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σύμφωνα με το άρθρο 185 του νόμου 3463 του 2006, ορίζεται ότι με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου επιτρέπεται να παραχωρείται δωρεάν η χρήση δημοτικών ακινήτων στο δημόσιο ή νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου για την αντιμετώπιση έκτακτης και επίγουσας ανάγκης. Πουθενά στην εισήγηση, ούτε στην εισήγηση του Δημάρχου, δεν εκτέθηκε η αναγκαιότητα της έκτακτης και επίγουσας ανάγκης.
Δεν έχουμε μελέτη από την Μητρόπολη, απέναντίας έχουμε μελέτη από το Δήμο μας. Και η έκτακτη ανάγκη, κυρίες και κύριοι, συντρέχει στο πρόσωπο του Δήμου να φτιάξει το δημοτικό του σταθμό εκεί όπου έχει προγραμματίσει. Επομένως, κυρίες και κύριοι, πάσχει ακυρότητας αυτή καθεαυτή εισήγηση. Αντίθετα, συνομολογείται το ακριβές αντίθετο από τη σημερινή Δημοτική Αρχή και ειδικότερα με το υπαριθμόν 1868 κάθετος 23 Ιανουαρίου 2020 έγγραφο του Αντιδημάρχου κ. Κανταρέλη προς τη νομική υπηρεσία και τη διεύθυνση οικονομικών του Δήμου μας, το οποίο έχει επισυναυθεί στην εισήγηση, με το οποίο βεβαιώνει ότι η τεχνική υπηρεσία του Δήμου μας έχει προβεί στη σύνταξη μελετών για την έκδοση άδειας δόμησης για την κατασκευή σταθμού δυναμικότητας 50 νηπίων και 16 βρεφών. Γεννάται λοιπόν το μεγάλο ερώτημα: τι μεσολάβησε και εκποιούμε κακήν κακός και δωρεάν μάλιστα το ιδιόκτητο ακίνητο αξίας 2,5 εκατομμυρίων, που είχε προγραμματιστεί να ανοικοδομηθεί από το Δήμο μας ο τρίτος παιδικός σταθμός, που λειτουργεί σήμερα 190 μέτρα λίγο παραπάνω. Σύμφωνα επίσης με το άρθρο 72 του 3852 του 2010 και την 6783 16 Μαρτίου του 20 γνωμοδότηση της νομικής υπηρεσίας του Δήμου μας, πριν την εισαγωγή του εν λόγω θέματος στο Δημοτικό Συμβούλιο, όφιλε και ήταν υποχρεωμένη η Δημοτική Αρχή να φέρει την εν λόγω εισήγηση και προγραμματική σύμβαση ενώπιον της Οικονομικής Επιτροπής του Δήμου μας, με πλήρη ανάλυση όλων των οικονομικών δεδομένων και να είχε αποφασίσει σχετικά. Κάτι που δεν έκανε, κυρίες και κύριοι, και κατά το σκέλος τούτο πάσχει ακυρότητας αυτή η απόφαση η σημερινή του Δημοτικού Συμβουλίου. Και μη ζητάτε από την νομική υπηρεσία να σας βγάλει γνωμοδότηση γι' αυτό το πράγμα το οποίο δεν κάνατε. Όμοια επίσης, σύμφωνα με την οσάνω γνωμοδότηση νομικής υπηρεσίας, όφιλε και ήταν υποχρεωμένη επίσης η διοίκηση να προσκομίσει και να επισυνάψει στη σημερινή εισήγηση και σχετική βεβαίωση της αρμόδιας πολεοδομικής υπηρεσίας, διότι πρόκειται περί συμβάσεως πλέον των 9 ετών. Με την ευνίδια και μεταστροφή και βεβαιασμένη πράξη της εν μέσω πανδημίας, που δεν δίνει το δικαίωμα διαζώσεις να τοποθετηθούν όλοι αυτοί, είναι απέναντί μας όλοι αυτοί οι φορείς της πόλης και όχι μόνο, να τοποθετηθούν ζωντανά, απλώς διακαταγραφής στα πρακτικά των εγγράφων που στείλανε. Όλοι θα δείχνει την αδυναμία της σημερινής Δημοτικής Αρχής όλοι να τοποθετηθούν. Δεν τους αρνήθηκε κανένας όσον αφορά την κατασκευή του κτηρίου αυτού. Παρακαλώ, είπαμε, δεν θα ξαναμιλήσω, αφήστε με να ολοκληρώσω. Κυρίες και κύριοι, για να ακριβολογούμε, σε όλα τα παραπάνω 50 έτη η Ιερά Μητρόπολη θα έχει μόνη της την αποκλειστική διαχείριση του εν λόγω βρεφικού σταθμού, αφού δεν προβλέπεται στην προγραμματική κανένα διοικητικό συμβούλιο για την διοίκηση της λειτουργίας του. Με λίγα λόγια, η αποκλειστική εξουσία επί του αναγερθέντος σταθμού, άμα τη λειτουργία του, θα ασκείται μόνο εκ μέρους ενός προσώπου με πρόθεση πλήρους νομής, κατοχής, χρήσεως και καρπόσεως του εν λόγω ακινήτου, και θα συμπεριφέρεται επί 50 τουλάχιστον έτη ως μοναδικός φυσικός κύριος, νομέας και κάτοχος αυτού. Με την εν λόγω σύμβαση, η Ιερά Μητρόπολη θα είναι ουσία κύριος, νομέας και κάτοχος του ανεγερθέντος ακινήτου επί 50 έτη και θα μπορεί να διεκδικεί στη συνέχεια την ιδιοκτησία αυτού. Κύριοι συνάδελφοι, η απιστία είναι ως αδίκημα συνίσταται σε μείωση της δημόσιας ή ιδιωτικής περιουσίας λόγω εκούσιας κακής διαχείρισης από νόμιμο διαχειριστή ή δημόσιο λειτουργό. Ως Δημοτικοί Σύμβουλοι ορκιστήκαμε να διαφυλάτουμε τα συμφέροντα του Δήμου μας, μεταξύ των οποίων είναι και τα περιουσιακά στοιχεία αυτού, και οι όροι, όπως αναλυτικότερα εκθέσαμε παραπάνω, είναι επαχθείς και μη συμφέροντες για το Δήμο μας. Επιπρόσθετα, ο Δήμος είναι έτοιμος με μελέτη για την χρηματοδοτική ένταξη του οσάνου βρεφικού παιδικού σταθμού σε πρόγραμμα χρηματοδότηση. Αντίθετα, η Ιερά Μητρόπολης δεν είναι καν έτοιμη, απλά πρόκειται στο μέλλον και όταν της παραχωρηθεί να αναθέσει την εκπόνηση νέων μελετών και κατά συνέπεια δεν συντρέχει σε καμία περίπτωση
το κατεπήγον του άρθρου 188 του 3463 του 2006 περί υπογραφής της εν λόγω συμβάσεως. Ο Δημοτικός Σύμβουλος ως δημόσιος λειτουργός είναι πιστός όταν παραμένει σταθερός σε κάτι υπηρετώντας τα συμφέροντα του Δήμου σύμφωνα με τον όρκο που έδωσε και δεν μεταβάλλει άποψη, στάση, είναι αυτός που δείχνει συνέπεια στις αξίες του ως το τέλος, στις αρχές, στα ιδεώδη, στις διακηρύξεις, στην παράταξή του. Κανένας δημοτικός σύμβουλος δεν θα παραχωρούσε την προσωπική ακίνητη περιουσία του σε οποιονδήποτε τρίτον με αυτούς τους όρους. Κατόπιν όλων των ανατέρων που αναλυτικά και διεξοδικά εκθέσαμε, κρίνουμε παντελώς ασύμφορη για το Δήμο μας την εν λόγω προγραμματική σύμβαση, καταψηφίζουμε αυτή στο σύνολό της για τους παραπάνω λόγους και προτείνουμε να παραμείνει ο τρίτος παιδικός σταθμός εξ ολοκλήρου δημοτικός και να αναγερθεί από το Δήμο μας επί του οικοπαίδου Πλασχήρα και Καμπούρογλου, όπως έχει σχεδιαστεί από την τεχνική υπηρεσία του Δήμου, δημοτικός σταθμός, και καλούμε τη Δημοτική Αρχή να κινηθεί άμεσα όσο οφείλει και υποχρεούται για την ένταξή του στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης. Κύριοι συνάδελφοι, αφήστε με κύριε Πρόεδρε, μια σελίδουλα είναι, επιγραμματικά. Επί δημαρχίας μου δεν ακολουθήσαμε την τακτική του ενδοτισμού. Αντίθετα ακολουθήσαμε τη στρατηγική της ενίσχυσης της δημόσιας παιδείας και απαλατριώσαμε τους εξής χώρους που τους απολαμβάνει σήμερα η Φιλαδέλφια. Δεσμεύσαμε το κτήμα Καρυγκινού στην οδό Τροάδος, δίπλα στο βενζινάδικο του Πρέσι, όπου είναι το δεύτερο γυμνάσιο, το δεύτερο λύκειο. Δεχθήκαμε απειλές, δεχθήκαμε εκβιασμούς, δεν κάναμε πίσω. Είναι τα σχολεία σήμερα που πάνε τα παιδιά μας. Δεσμεύσαμε από της Εθνικής Οδού λίγο παραπάνω το κτήμα Πρέσι, όπου είναι το κλειστό γυμναστήριο όπου στεγάζεται η θέα που θα απολαμβάνουν τα παιδιά μας. Δεσμεύσαμε στη Λεωφόρο Δεκελίας και Λαχανά την βιομηχανική έκταση Καβαδία και σε συνεργασία με τον ΟΣ χτίσαμε το 4ο δημοτικό σχολείο με την Καμινάδα, το νηπιαγωγείο δίπλα και το γήπεδο τον ελεύθερο χώρο που παίζει ο Άταλος. Πάλι και εκεί απειλές, ένα σωρά εκβιασμούς να κάνουμε πίσω και να άρουμε τις απαλωτριώσεις. Δεν το κάναμε, δεν σκύψαμε το κεφάλι. Δεσμεύσαμε κυρίες και κύριοι τα 11,5 στρέμματα έκταση δίπλα στην Καμινάδα, επί της Λεωφόρου Δεκελίας, εκεί που σήμερα χτίζεται το τρίτο γυμνάσιο, το τρίτο λύκειο που λειτουργούν μέσα στα ΚΑΤΕ, που είναι σε χείριστη κατάσταση και μετά από 19 χρόνια χτίζονται γιατί επί δημαρχίας μου αγοράστηκαν και επενδύσαμε και αρνηθήκαμε σε τους τότε ιδιοκτήτες που μας τάσαν πολλά λαγούς με πετρακύλια. Δεν ενδώσαμε και δεν άραμε την απαλωτρίωση και σήμερα θα απολαύσουν τα παιδιά μας καινούρια σχολεία. Δεσμεύσαμε κυρίες και κύριοι στο πέταλο Νησίδας, και κλείνω, το χώρο που χτίστηκε το 7ο δημοτικό σχολείο, ένα δημοτικό σχολείο που στεγαζόταν στο καφενείο της πλατείας Νησίδας, και έγινε και το 7ο δημοτικό σχολείο και το 7ο νηπιαγωγείο. Ας ακολουθήσουμε λοιπόν και σήμερα στο ένα οικόπεδο. Δεν υπάρχει δήμαρχε άλλο οικόπεδο. Είναι το οικόπεδο της Κωστή Παλαμά, καμιά 300 μέτρα, που το έχουμε αγοράσει επί δημαρχίας μου για να γίνει στέγη για τα άτομα ανάγκης, ειδικής ανάγκης, και άλλο ένα μικρό οικοπεδάκι στο Σοπούλι. Δεν έχει οικόπεδα για να λες αυτό που πες πριν, θα ξεκινήσουμε αγώνα. Το μόνο οικόπεδο είναι αυτό που χαρακτήρισε ο Βασιλόπουλος, θα κάνει αγώνα Πλασχήρα και Καμπούρογλου, και δεν έχουμε το περιθώριο να χαρίζουμε. Κατάλαβα καλά, Δήμαρχε, έτσι είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.